Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή του Pavos 1908. Είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλάκης και είναι η πέμπτη εκπομπή. Είναι ο απόϊχος από το Final Four του Αμπου Ντάμπι, όπου ο Παναθηναϊκός δυστυχώς δεν κατάφερε να πάρει την πρόκριση στο μεγάλο τελικό αρχικά και εν συνέχεια προφανώς να κατακτήσει το τρόπαιο. Ο Παναθηναϊκός, που είχαμε τονίσει ότι πρέπει να κοιτάξει ορισμένα πράγματα στον ημιτελικό με τη Φενέρ, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε η ομάδα του Έργιν Άταμαν και οι πράσινοι δεν κατάφεραν να κάνουν το back-to-back, κάτι το οποίο θα το έκαναν για πρώτη φορά στην ιστορία τους. Και έτσι ο Παναθηναϊκός πλέον πρέπει να επικεντρωθεί στους εγχώριους τίτλους στο πρωτάθλημα, προκειμένου να κλείσει μια χρονιά επιτυχημένα σε εθνικό επίπεδο και να κοιτάξει την επόμενη μέρα πώς θα χτίσει ένα ρόστερ ικανό να κατακτήσει την επόμενη χρονιά την Ευρωλίγκα. Ας τα πάρουμε όμως ένα-ένα, να δούμε για ποιο λόγο οι πράσινοι δεν κατάφεραν να κατακτήσουν το τρόπαιο. Αρχικά πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στην Φενέρ επίσης, η οποία είναι πανάξια πρωταθλήτρια Ευρώπης. Ήταν καλύτερη τόσο από τον Παναθηναϊκό όσο και από τη Μονακό στο Final Four. Είχε ορισμένους παίχτες οι οποίοι λειτουργήσαν ως παράγοντες χ, όπως ήταν ο Ντέβον Χολ, ο οποίος έπαιξε κομβικότατο ρόλο, ιδιαίτερα στον ημιτελικό αλλά και στο πρώτο ημίχρονο του τελικού. Αλλά και ο CJ McCollum, ο οποίος παρά την ηλικία του κατάφερε να δώσει στη Φενέρ τις λύσεις όταν αυτή τις χρειάστηκε. Ας ξεκινήσουμε τα αρνητικά, θα κλείσουμε με τα θετικά για να έχει έναν πιο θετικό αντίκτυπο το τέλος του βίντεο. Στα αρνητικά είναι προφανές ότι ο Ναν συνέχισε τις μέτρες εμφανίσεις που είχε και στα playoffs κόντρα στην Ανατολού Εφές, με αρκετά πειραγμένο το μυαλό του, λάθη, 0 στα 5 τρίποντα, δεν μπορούσε να συνδεθεί με τίποτα ο Αμερικανός Σταρ έξω από την γραμμή των 6,75. Και το παράδοξο της συγκεκριμένης ιστορίας είναι ότι ο Κέντρικ Ναν έσπασε το φράγμα, το ρεκόρ στα τρίποντα στη regular season της Ευρωλίγκας και έκτοτε δεν μπόρεσε ποτέ να ξαναβρει τον εαυτό του έξω από τη γραμμή του τριπόντου, κάτι το οποίο στοίχησε εν τέλει στον Παναθηναϊκό. Ένα επίσης αρνητικό είναι η εμφάνιση του Κώστα Σλούκα στον ημιτελικό, καθότι στον μικρό τελικό, ο οποίος ήταν και πλέον αδιάφορος, δεν αγωνίστηκε μετά από κοινή αποφάση τόσο του ίδιου όσο και του προπονητή του Παναθηναϊκού. Ο Κώστας Σλούκας στα 16 λεπτά που αγωνίστηκε στον ημιτελικό δεν κατάφερε επουδενή να γίνει επιδραστικός. Μάλιστα το πρώτο του πέρασμα από το παρκέ, το οποίο έγινε σε συνύπαρξη με τον Λορέντζο Μπράουν, ήταν πάρα πολύ κακό για τον Παναθηναϊκό, καθότι η Φενέρ στα 4,45 στα οποία 4,45 στα οποία είχε κοινή παρουσία ο Κώστας Λούκας με τον Λορέντζο Μπράουν, έτρεξε ένα run το οποίο της έδωσε προβάδισμα 8 πόντων μόνο σε αυτό το χρονικό διάστημα, και ο Παναθηναϊκός δεν μπορούσε να βρει λύσεις ούτε στη δική του επίθεση. Δηλαδή είχε αμυντικά κενά, δεν μπορούσε να σταματήσει επιθετικά τους Τούρκους και στην επίθεσή του σκόραρε με το σταγονόμετρο. Σκόραρε πάρα πολύ δύσκολα, δεν σκόραρε βασικά. Αυτό που προβλημάτισε τον Παναθηναϊκό είναι η απόφαση του Σαρούνας Γιασκεβίτσιους η ομάδα του να αμυνθεί με αλλαγές σε όλα κόντρα στην ομάδα του Αταμάν. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ο Παναθηναϊκός να μην μπορεί να βρει καθαρά shoot, να αρέσκεται σε πάρα πολύ hero ball, το οποίο στα Final Four γενικότερα είναι κάτι το οποίο δεν αποδίδει. Ο Παναθηναϊκός δεν βρήκε καθαρά shoot, δεν βρήκε shoot. Χαρακτηριστικό είναι μάλιστα ότι ο Χουάντσο πήρε μόλις ένα τρίποντο και αυτό στα περίπου 40 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του παιχνιδιού και από τα 9 μέτρα. Ο Παναθηναϊκός δεν βρήκε καθόλου ελεύθερα σουτ και αυτό φαίνεται και από την ευστοχία που είχε από το τρίποντο, καθότι για τον Παναθηναϊκό σκόραραν μόνο ο Γκραντ, ο Χουάντσου στο τέλος, αλλά και ο Τσέντι Όσμαν. Ενώ ο Παναθηναϊκός έμπαινε σε αυτό το Final Four και είχε κλείσει βασικά τη regular season ως η καλύτερη ομάδα από τα 6,75. Καθοριστικό ρόλο για να φανεί αποδοτική άμυνα σε αλλαγές, η άμυνα με αλλαγές που αποφάσισε να παίξει η Φενέρ, ήταν ότι ο Ματίας Λεσόρ δεν ήταν δεδομένο αν θα παίξει και παρότι έπαιξε φάνηκε ότι ήταν σχετικά ανέτοιμος. Παρότι στα τελευταία λεπτά του αγώνα προσπάθησε ο ίδιος με ατομική πρωτοβουλία να σπάσει αυτή την άμυνα της Φενέρ, κάνοντας ουσιαστικά κάθετο παιχνίδι, κάθετη επίθεση και εξουδετερώνοντας σε μεγάλο βαθμό αυτή την άμυνα, αυτό δεν ήταν αρκετό και αυτό στοίχησε εν τέλει στον Παναθηναϊκό.
Τα τεσσάρια του Παναθηναϊκού δυστυχώς στον ημιτελικό δεν δήλωσαν παρόν. Ο Χουάντσο Αναγκόμεθ, ο οποίος κατάφερε να επιλεχθεί στη δεύτερη καλύτερη πεντάδα της Ευρωλίγκας, δεν βοήθησε τον Παναθηναϊκό, έχασε πάρα πολλά rebound, ιδιαίτερα τις στιγμές που έπαιξε μαζί με τον Winning Gabriel, τα οποία η Φενέρ τα εκμεταλλεύτηκε και ήταν ένας από τους καθοριστικούς λόγους για τους οποίους η ομάδα από την Κωνσταντινούπολη κατάφερε να πάρει εν τέλει σχετικά εύκολα την νίκη. Παρότι ο Παναθηναϊκός επέστρεφε ανατακτά χρονικά διαστήματα, πάντα η Φενέρ είχε τα απαραίτητα mental, στα ψυχικά αποθέματα, προκειμένου να βρει το μεγάλο shoot ή να πάρει ένα rebound το οποίο θα της έδινε τη δυνατότητα να βρει με μια δεύτερη ή και τρίτη ευκαιρία ένα καλάθι το οποίο δεν θα έδινε στον Παναθηναϊκό τη δυνατότητα να περάσει μπροστά και να πάρει αυτό το ψυχολογικό αβαντάζ της προσπέρασης και της ανατροπής. Είχαμε τονίσει στο βίντεο σχετικά με τον πρόλογο του Final Four ότι ο Παναθηναϊκός θα πρέπει να δώσει ιδιαίτερη σημασία στο μαρκάρισμα του Ταρίκ Μπιμπέροβιτς, ο οποίος είναι, αν όχι ο καλύτερος, μέσα στους δύο καλύτερους σούτερ στην Ευρωλίγκα. Ο Παναθηναϊκός όχι μόνο δεν το έκανε αυτό, αλλά άφησε τον ταλαντούχο παίχτη της Φενέρ, ο οποίος σύμφωνα με δημοσιεύματα μετά τη λήξη του Final Four είναι κοντά και στο NBA και στους Memphis Grizzlies, να βρει ρυθμό έξω από τη γραμμή των 6,75 και να γίνει παράγοντας στο match. Δηλαδή, ό,τι δεν έγινε πέρσι έγινε στο φετινό Final Four στο Abu Dhabi. Ο Παναθηναϊκός γενικότερα δεν παρουσιάστηκε ιδιαίτερα διαβασμένος. Κατέβηκε με μια λογική ότι θα προσπαθήσει να παίξει τον μπάσκετ του. Δεν έγιναν τα απαραίτητα adjustments από το τεχνικό staff και αυτό εν τέλει η ομάδα το πλήρωσε. Ένα επίσης πολύ σημαντικό στοιχείο είναι το net rating του Lorenzo Brown, ο οποίος σε μόλις 4,45 κατάφερε να έχει μείον 8. Είναι αυτό το διάστημα που ανέφερα νωρίτερα σχετικά με τη συνύπαρξη του Lorenzo Brown και του Κώστας Λούκα, στο οποίο οι δύο παίχτες, οι δύο Embiid Guard δεν κατάφεραν ποτέ να συνεργαστούν και να βγάλουν την αντίδραση που ήθελε ο Παναθηναϊκός. Είναι ένα δίδυμο που βέβαια κατά τα άλλα το έχουμε δει καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς να μην αποδίδει και δυστυχώς δεν απέδωσε ούτε σε ένα παιχνίδι τόσο μεγάλη σημασία όσο είναι το Final Four και ο ημιτελικός. Αλλά ας κοιτάξουμε και τα λίγα θετικά του ημιτελικού και αυτού του Final Four. Αρχικά είδαμε τον Ματίας Λεσόρ να ξαναπατάει παρκέ. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό και τον είδαμε μάλιστα να βρίσκεται και σε καλή σχετικά κατάσταση. Σίγουρα σωματικά είναι 100% έτοιμος. Είναι δεδομένο ότι ο Γάλλος χρειάζεται ακόμα χρόνο προκειμένου να αποκτήσει πίσω την ψυχολογία του, αλλά είδαμε πόσο μεγάλη βαρύτητα έχει σαν παίχτης από την πρώτη του κιόλας φάση στο Final Four, όπου μπαίνει μέσα στο παιχνίδι και καταφέρει να κλείσει το καλάθι στους παίχτες της Φενέρ, σημειώνοντας μάλιστα μπλοκ στην πρώτη του αμυντική ενέργεια. Στον ημιτελικό με τον Ολυμπιακό πήρε ακόμα περισσότερο χρόνο, 17 λεπτά, και ήταν ιδιαίτερα εύστοχος στις βολές. Ιδιαίτερα εύστοχος στις βολές ήταν και στον ημιτελικό με τη Φενέρ. Γενικότερα είδαμε τον Ματίας Λεσόρ να είναι εύστοχος από τη γραμμή της φιλανθρωπίας. Κάτι το οποίο είναι πολύ θετικό, καθώς αν θυμηθούμε τα περσινά playoffs με τη Μακάμπι, ο Όντεν Κάτας είχε σημαδεύσει τον Γάλλο προκειμένου να καταστρέφονται επιθέσεις του Παναθηναϊκού. Μάλιστα είχε φτάσει σε επίπεδο ο Λεσόρ να έχει 2 στις 12 βολές και να φανερώνονται οι βολές σαν να χείλωσε το ένα στο παιχνίδι του. Ήταν και λόγοι ψυχολογίας προφανώς η αστοχή αυτή. Αλλά φαίνεται ότι ο Λεσόρ το διάστημα της αποχής του πρέπει να έχει δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Ο Τσέντι Όσμαν είναι σίγουρα το πιο θετικό κομμάτι της φετινής παρουσίας του Παναθηναϊκού στην Ευρωλίγκα. Ο Παναθηναϊκός έχει βρει ένα small forward στο οποίο μπορεί να βασιστεί για χρόνια, εξού και το συμβόλαιο, η διετής ανανέωση που έγινε πριν λίγο καιρό, και ο Άταμαν και ο Παναθηναϊκός πρέπει να τρίβουν τα χέρια τους που ο Τούρκος θα παραμείνει στον Παναθηναϊκό. Πραγματοποίησε έναν τρομερό ημιτελικό, ήταν πραγματικός ηγέτης μέσα στο παρκέ με 22 πόντους και αν είχαν πάει κάποιες λεπτομέρειες καλύτερα, ίσως και αυτή η προσπάθεια και η εμφάνιση να έχει στεφτεί από επιτυχία και ο Παναθηναϊκός να βρισκόταν σε έναν τελικό. Να έχει καταφέρει στο τέλος ο Παναθηναϊκός να κλέψει ένα παιχνίδι το οποίο δικαιωματικά άξιζε 100% η Φενέρ και το ήλεγχε για 39,5 από τα 40 λεπτά. Hats off επίσης και στον μεγάλο Τζέριαν Γκραντ, ο οποίος για ένα ακόμα Final Four το δεύτερο σειρά και για ένα ακόμα μεγάλο παιχνίδι ήταν εκεί.
Ήταν ουσιαστικά ο συνοδοιπόρος του Τσέντι Όσμαν. Η απόδοσή του ήταν, κατά την προσωπική μου άποψη, καλύτερη από του Κέντρικ Ναν. Είχε πιο καθαρό μυαλό, ήταν παίκτης οικονομίας. Χαρακτηριστικό είναι μάλιστα ότι αγωνίστηκε 35 λεπτά και εν αντιθέσει με αυτό που ανέφερα σχετικά με τον Λορέζο Μπράουν, στα 35 και 15 που αγωνίστηκε ο Αμερικανός γκάρντ είχε συν 2. Ο Παναθηναϊκός ήταν σε 82-76, αν θυμόμαστε, από τη Φενέρ. Οπότε στα 4 και 45 στα οποία αντικαταστάθηκε, είναι και η διαφορά με την οποία εν τέλει η Φενέρ πήρε τη μεγάλη πρόκριση στον τελικό. Είναι η συν 6 πόντι. Βέβαια η χρονιά του Παναθηναϊκού δεν έχει τελειώσει. Ο Παναθηναϊκός είναι ήδη κυπελούχος και πρέπει να κλείσει τη χρονιά και με το πρωτάθλημα. Έχει το αβαντάζ ότι έχει το πλεονέκτημα έδρας, το οποίο πάλεψε μέσα στη χρονιά, κάνοντας διπλό μέσα στο στάδιο ειρήνης και φιλίας και νικώντας και στο ΆΚΑ. Οι πράσινοι θα πρέπει να εκμεταλλευτούν το γεγονός ότι η ομάδα του Γιώργου Μπαρτζόκα δεν βρίσκεται και στην καλύτερη της φάση, τουλάχιστον αυτό βγαίνει προς τα έξω, και θα πρέπει να παρουσιαστεί συγκεντρωμένη στον πρώτο μεγάλο τελικό αρχικά την Παρασκευή και εν συνεχεία και στα επόμενα παιχνίδια, προκειμένου να κατακτήσει το double. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μια ομάδα και δεν τον Παναθηναϊκό, ο οποίος πέρσι κατέκτησε τόσο την Ευρωλίγκα όσο και το πρωτάθλημα, να κλείσει με το πρωτάθλημα την φετινή χρονιά, προκειμένου να γίνει όσο δυνατόν πιο ήρεμο και όμορφο καλοκαίρι. Καθώς ο Παναθηναϊκός έχει προχωρήσει ήδη το μεταγραφικό του σχεδιασμό, αυτό που ανέφερε ο μεγαλομέτωχος της ΚΑΕ, ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος, ότι θα είμαστε καλύτεροι του χρόνου, φαίνεται τουλάχιστον στα χαρτιά να συμβαίνει ήδη. Ο Παναθηναϊκός έχει έρθει σε οριστική συμφωνία με τον DJ Shorts, όπως ήδη γνωρίζετε, τον καλύτερο playmaker της φετινής Ευρωλίγκας, και περιμένουμε ακόμα τη μεταγραφή τόσο του ψηλού, ο οποίος είτε μπορεί να είναι ο Γιώργος Παπαγιάννης, είτε σε περίπτωση απώλειας του Wayne Gabriel, σε περίπτωση που ο Παναθηναϊκός αποφασίσει να μην συνεχίσει με τον νοτιοσουηδανό ψηλό, να πάει σε μια διαφορετική περίπτωση πενταριού, αλλά και να δούμε ποιος θα είναι πιθανότατα και αντιγκριγκόνης, καθώς σύμφωνα με όσα βγαίνουν από το ρεπορτάζ, ο Λιθουανός δεν θα συνεχίσει στον Παναθηναϊκό και πιθανότατα θα πάει μάλλον σε μια ομάδα της χώρας του, όπως είναι η Ζαλγκίρις ή κάποιον παρεμφερή σύλλογο, προκειμένου να βρει ρυθμό και να ξαναέχει χρόνο προκειμένου να επανέλθει στο υψηλότατο επίπεδο στο οποίο έπαιζε μέχρι πέρσι. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλάκης. Ήταν μια ακόμα εκπομπή από το PowerVoice 1908 και σας περιμένω στο επόμενο βίντεο. Σε περίπτωση που σας άρεσε, να αφήσετε ένα like, να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι, να αποστηρίξετε τόσο εμένα όσο και τα υπόλοιπα παιδιά τα οποία τρέχουν το συγκεκριμένο project, για να μπορέσουμε και εμείς να γινόμαστε βίντεο το βίντεο καλύτεροι και να σας προσφέρουμε καλύτερο υλικό και καλύτερης ποιότητας βίντεο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.